Γεια! Σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε έναν πύραυλο στο Minecraft. Λοιπόν, χρειάζεστε observers, sticky pistons, slime block, ένα block ό,τι θέλετε, εγώ πήρα diamonds και ένα emerald. Πάμε λίγο πιο δίπλα, αυτά τα έβαλα έτσι, δεν χρειάζεται εσείς να το βάλετε. Βάζετε δύο observers έτσι, να κοιτάτε πάνω το στο κόκκινο και το βελάκι έτσι και σπάτε το από κάτω. Μετά βάζετε δύο slime block στην κάθε πλευρά και από κάτω ένα block. Να είναι έτσι σαν να του φτιάξετε έτσι εδώ τέτοια ποδαράκια. Μετά βάζετε από πάνω εδώ ένα sticky piston και δύο slime block. Βάζετε observer έτσι. Μετά από κάτω στους sticky pistons έτσι. Και μετά σε όλα ένα slime block. Ναι, τα observer πρέπει να κοιτάνε τα μάτια τους και κάτω το κόκκινο, ξέχασα να το πω. Μετά βάζετε εδώ πάνω το block σας και ένα ender. Και μετά απλά βάζετε ένα slime block από κάτω και αρχίζει να πετάει. Και άμα κάτσετε σε αυτό το σημείο που κάθομαι και εγώ, πετάεστε. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Όμως σας άρεσε, κάντε like, subscribe και γεια σας!